Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Τετάρτη, 8 Μαΐου του 2024. Ξεκινώντας, φρέσκο να μην το ξεχάσω, πατάτε μου αρέσει στο κανάλι, αν το θέλετε φυσικά, διότι έτσι βοηθάτε στον αλγόριθμο να το ανεβάζει ψηλά και να το δείχνει. Άρα πατάτε μου αρέσει και αν σας αρέσει και το περιεχόμενο, και όσοι θέλετε να πείτε κάτι, σχολιάστε κιόλας. Αυτά τα δύο παίζουν ρόλο στην προβολή του καναλιού όσους κάνουν έρευνα και ανοίγουν το YouTube. Επίσης, να θυμίσω ότι το συμμετέχω προχωράει, απλώνεται και βαθαίνει. Θα κάνουμε μία συνέντευξη με τον κύριο Αϊφαντή, ο οποίος θα μας τα πει καλύτερα. Να προχωρήσουμε τώρα στα σημερινά. Καταρχάς έχουμε δύο επαιτειακά. Σαν σήμερα ο Οδυσσέας Ανδρούτσος, μια πολύ μεγάλη μορφή του αγώνα, αντιστέκεται στο χάνι της Γραβιάς και νικάει τους Οθωμανούς. Εδώ, για να δούμε λίγο τα γεγονότα, δεν θα επεκταθούμε στη μάχη στο χάνι της Γραβιάς. 120 άντρες είχε ο Οδυσσέας Ανδρούτσος μαζί του, ψυχωμένος. 9.000 ήταν οι άντρες του Ομερβριώνη. Και μπροστά, σαφώς και στην οχύρωση και στο σχέδιο που είχε εκπονήσει ο Οδυσσέας Ανδρούτσος, αλλά και μπροστά στην αντριοσύνη των 120 μαχητών, 9.000 το έβαλαν στα πόδια. Άρα τιμούμε τη μνήμη του Οδυσσέα Ανδρούτσου και των συμπολεμιστών του. Να πάμε στη δεύτερη επέτειο, η οποία μας τη λένε και λίγο στραβά. Σαν σήμερα απελευθερώθηκε η Σύμη. Η Σύμη είναι ένα τρομερά όμορφο νησί, τραχή, ένας βράχος μέσα στη θάλασσα, αλλά έχει μια ανίποτη και απίστευτη ομορφιά. Όταν πάτε, μην περιοριστείτε μόνο στο δρομολόγιο από τη χώρα προς τη μονή του Αρχάγγελου στον Πανορμίτη, διότι συνήθως οι 9 στους 10, να μην πω οι 99% αυτό κάνουν. Προσπαθήστε και δείτε μονοπάτια, περπατήστε εκτός του δρομολογίου αν μπορείτε, θα δείτε αυτή η πέτρα, ο ξερότοπος έχει και όμορφα δάση, για όσοι είστε της πεζοπορίας πάνω σε βουνά, όμορφα λαγκάδια, πολύ όμορφο νησί. Και αν πάτε σε περίοδο τέτοια ή μάλλον λίγες μέρες πιο μετά, υπάρχει απίστευτη ποσότητα ρίγανη στο νησί. Μάλιστα μου έλεγαν οι Σημιακοί ότι τη ρίγανη την μάζευαν και την πουλούσαν με τα πλοία. Πραγματικά παντού ρίγανη, που είναι ένα καταπληκτικό βότανο η ρίγανη και μάλιστα έχει και πολλές ιδιότητες. Σαν σήμερα λοιπόν είχε προηγηθεί η κατάληψη των νησιών από τους Γερμανούς. Την κατέλαβαν την Δωδεκάνησο από τους Ιταλούς όταν οι Ιταλοί αποσύρθηκαν από τον άξονα. Κατέλαβαν οι Γερμανοί και σαν σήμερα 8 Μαΐου του 1945 ο διοικητής του Δωδεκανήσου έδωσε εντολή στον διοικητή των στρατιωτικών δυνάμεων των Γερμανών που ήταν στο νησί να παραδώσει την Σύμη σε έναν Άγγλο ταξιάρχο που είχε αποβιβαστεί στο νησί. Και έτσι παραδόθηκε η Σύμη από τους Γερμανούς στους Άγγλους, οι οποίοι, προσέξτε τι παιχνίδι έπαιξαν, δεν θέλω να πω την άλλη λέξη που αρχίζει από πει, τι παιχνίδι έπαιξαν. Προσπάθησαν, καταρχάς ταλαιπωρήθηκε ο κόσμος, έκαναν μάλιστα και μια αντιστασιακή οργάνωση οι Έλληνες της Δωδεκανήσου εναντίον των Άγγλων, ταλαιπωρήθηκαν. Καταρχάς επίσης προστάτευσαν τους δοσύλλογους για να διοικήσουν τα Δωδεκάνησα και έβαλαν ως στόχο να αυτονομηθούν τα Δωδεκάνησα και να έχουν έτσι τον έλεγχο της Ανατολικής Μεσογείου μέσω της Κύπρου και
του Νοτίου Αιγαίου να ενώσουν την περιοχή, να είναι μάγκες. Απλά το 1948 υποχρεώθηκαν από τη Συνθήκη των Παρισίων να δώσουν τα δεδεκάνησα στην Ελλάδα. Άρα σαν σήμερα δεν απελευθερώθηκε η Σύμη, πέρασε από την κυριαρχία των Γερμανών στην κυριαρχία των Άγγλων, οι οποίοι δεν ήταν καθόλου φιλέλληνες όπως πληροφορούμε και όπως μπορεί να αποδειχθεί αν οποιοσδήποτε διαβάσει σχετικά κείμενα από την εποχή εκείνη. Το ίδιο παιχνίδι που έπαιξαν στην Ελλάδα με τα πολεμικά, δηλαδή με τους δοσύλλογους που τους προστάτευσαν, αυτονομιστικά παιχνίδια που έκαναν στη Φλόρινα, προσέξτε, μόλις έφυγαν οι Γερμανοί και οι Ιταλοί. Άρχισαν να παίζουν αυτονομιστικά παιχνίδια και κατά την άποψή μου, που δεν μπορώ να την αποδείξω επιστημονικά, αυτοί υποδάβλησαν τον εμφύλιο πόλεμο. Δεν σημαίνει ότι δεν έχουν ευθύνες η Σοβιετική Ένωση και ό,τι είχε δημιουργήσει εδώ με το αντιστασιακό κίνημα. Έχουν και αυτοί ευθύνες, αλλά επειδή η Βρετανία σκεφτόταν πώς θα ασκεί τον έλεγχο στην Ελλάδα με ένα ισχυρό αριστερό κίνημα, όπως είχε εξελιχθεί η αντίσταση εναντίον των Γερμανών, φρόντισε να εφαρμόσει την πολιτική του διέρη και βασίλευε, διχασμός, εμφύλιος και ένα διχασμένο λαό τον χορεύει στο ταψί, όπως μας χόρεψαν στο ταψί από το 1949, για να μην πούμε μέχρι και σήμερα. Ακόμα πολλοί Έλληνες όταν πηγαίνουν στην κάλπη δεν σκέφτονται το μέλλον, το παρελθόν σκέφτονται, το παρελθόν τους καθοδηγεί. Εντάξει, αυτά τα επαιτειακά. Να περάσουμε τώρα κεντρικό θέμα. Καλά, μιλάμε τώρα ότι υπάρχει ο απίστευτος αποπροσανατολισμός σε αυτή τη χώρα. Πραγματικά σε πιάνει πανικός όταν σκέφτεσαι πού διολυσθένει η χώρα. Προσέξτε, έχουμε σε εξέλιξη το θαλασσόλικο. Έχουν δεσμεύσει για έρευνα και διάσωση την καρδιά του Αιγαίου, ενώ δεν έχουν κανένα δικαίωμα. Για ασκήσεις, για μέρες πολλές, με ναύτεξ. Την καρδιά του Αιγαίου, προσέξτε. Κάνουν το θαλασσόλικο που είπαμε χθες τι είναι. Ο θαλασσόλικος είναι το προήμιο της εφαρμογής σχεδίων για κατάληψη μεγάλου ελληνικού νησιού, ένα από τα 5. Λοιπόν, έχουμε τη γαλάζια πατρίδα στα σχολεία, ευθεία διεκδίκηση του Μεσού Αιγαίου από την Ελλάδα και μάλιστα με τον πιο πονηρό τρόπο μέσω της παιδείας, που μετά από 10-15 χρόνια και 10 χρόνια οι μαθητές που θα διδαχθούν το Μεσό Αιγαίο, που θα βλέπουν και χάρτες, θα τους ζητούν να τους δείχνουν τους χάρτες, θα εντυπωθεί μέσα τους ότι αυτή η περιοχή είναι τουρκική πατρίδα. Πάνε μετά εσύ αυτούς που θα γίνουν και βουλευτές, υπουργοί και πολίτες. Ακόμα και να έρθει ένας Τούρκος στην κυβέρνηση που έχει τα λογικά το κεφάλι του, τη λογική στο κεφάλι του, πώς θα μπορέσει να πείσει τους ανθρώπους αυτούς ότι δεν είναι τουρκική πατρίδα? Ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, ανάγεται σε μείζον ζήτημα των ελληνοτουρκικών η μονή της χώρας, την προεδρική απόφαση της οποίας, για τη μετατροπή της οποίας σε τζαμί, την πήρε πριν 2 χρόνια ο Ερντογάν. Το έκανε τώρα, αυτό ανάγεται σε πρώτο θέμα, αναδεικνύεται σε πρώτο θέμα παντού, να μην πάει ο Μητσοτάκης. Δηλαδή πραγματικά δεν ρωτάει κανένας, ρε παιδιά, από τότε που υπογράφηκε η διακήρυξη των Αθηνών μέχρι σήμερα, βάλτε στη σειρά, ένας δημοσιογράφος κανονικά πρέπει να τα βάλει αυτά στη σειρά. Τι έκανε η Τουρκία, για τα πάρκα τα θαλάσσια δεν είπα, τι έκανε η Τουρκία παραβιάζοντας τη διακήρυξη των Αθηνών? Έκανε 1, 2, 3, 4, 5. Πού πας βρε Καραμήτρο στην Άγκυρα όταν σου έχει κάνει όλα αυτά? Εδώ λοιπόν, ακούστε, θα δούμε μετά μια συνέντευξη που έδωσε ο κύριος Μητσοτάκης στο Σρόιτερ και θα την σχολιάσουμε, αλλά προσέξτε πού βρισκόμαστε. Όντως είναι μια περίοδος ελληνοτουρκικής προσέγγισης, όμως υπάρχει ένα ζήτημα. Ποια η στρατηγική της Ελλάδας για αυτή την προσέγγιση, ή μάλλον κατά πόσον εντάσσεται αυτή η προσέγγιση στην εθνική στρατηγική της χώρας και κατά πόσον ικανοποιεί κάποιους εθνικούς στόχους αυτής της εθνικής στρατηγικής
και κατά πόσον η ελληνοτουρκική προσέγγιση εντάσσεται στην εθνική στρατηγική της Τουρκίας και κατά πόσον και σε ποιο βαθμό εξυπηρετεί τους εθνικούς στρατηγικούς στόχους της Τουρκίας. Απλά είναι τα πράγματα. Αυτή είναι η αλφαβήτα. Εδώ λοιπόν, καταρχάς έχουμε εθνική στρατηγική. Τι θέλουμε δηλαδή να πετύχουμε την ελληνοτουρκική προσέγγιση? Θα δείτε παρακάτω κάποια πράγματα, δηλαδή ούτε μικρό παιδί θα τα έλεγε, που λέει ο κύριος Μητσοτάκης, ως στόχους. Απ' την άλλη πλευρά, η Τουρκία εξυπηρετεί όλους τους μείζονες εθνικούς στρατηγικούς στόχους που έχει θέσει με την ελληνοτουρκική προσέγγιση. Δηλαδή, τα 12 μίλια καληνύχτα, τη γαλάζια πατρίδα, έρευνα διάσωση, αποτροπή θαλάσσιων πάρκων από την Ελλάδα, δεν ξέρω πού είναι, γιατί δεν λένε τίποτα. Εδώ πήγανε, προετοιμάστηκαν να αυξήσουν τα χωρικά ύδατα στα 12 μίλια νοτίως της Κρήτης και το κατάπιαν, το ρούφηξαν οι δικοί μας εδώ. Το Κυπριακό στο ράφι, η Τουρκία να δείτε μετά τι ετοιμάζει, με τα ανδρίκελά της κάτω. Άρα η Τουρκία με την προσέγγιση, προσέξτε, όχι μόνο μένει σταθερή στις θέσεις της, εκμεταλλεύεται την προσέγγιση και τις προωθεί. Η Ελλάδα θα δείτε μετά τι μας λέει Μητσοτάκης. Πραγματικά λοιπόν, άκουσα αυτές τις μέρες, διάβασα, δεν είδα ένα κείμενο βάθους να βάζει τα πράγματα στη θέση τους, δεν είδα ένα δημοσιογράφο να κάνει μια ανάλυση, να κάνει και σωστά ερωτήματα. Για να δούμε λοιπόν τι έγινε με το Σρόιτερ και με το Μητσοτάκη. Θα πηγαίνω μόνο στο μέρος της συνέντευξης που αφορά τα ελληνοτουρκικά, τον Ράμα κτλ. Λέει, σε λίγες μέρες ταξιδεύετε στην Τουρκία. Θα συναντηθείτε με τον Ερντογάν. Το δώρο που σας έκανε σε εισαγωγικά εν ώψη της επίσκεψης ήταν η μετατροπή της μονής της χώρας σε ζαμί. Πολλοί εκτιμούν ότι ίσως αυτή η επίσκεψη θα έπρεπε να αναβληθεί, κύριε Πρόεδρε, και να μην πάτε στο ταξίδι. Ποια είναι η θέση σας? Δηλαδή, ο δημοσιογράφος ρωτάει μόνο για τη μονή της χώρας. Όλα τα άλλα τα κάνουμε γαργάρα. Μητσοτάκης. Δεν πρέπει να αναβληθεί η επίσκεψη, γιατί είναι σημαντικό να έχουμε ανοιχτούς διάβλους επικοινωνίας. Γιατί είναι σημαντικό ακριβώς να έχουμε διάβλους επικοινωνίας? Γιατί? Για να μέσω των διάβλων να προωθεί ακόμα πιο βαθιά η Τουρκία τις διεκδικήσεις εναντίον της Ελλάδας. Αυτό είναι το νόημα των διάβλων επικοινωνίας? Ή, κοίταξε, για πρόσεχε, γιατί αν απλώσεις το χέρι σου στο κόψω. Δεν υπάρχει αυτή η λογική. Απλώνει το χέρι η Τουρκία, η Ελλάδα κάνει ότι δεν καταλαβαίνει, την άλλη πιο βαθιά, την άλλη πιο βαθιά. Αυτό γίνεται. Προσέξτε τι άλλο λέει. Και είναι πολύ καλύτερα να πάω ο ίδιος στον Ερντογάν να του εκφράσω την εντονότητα τη δυσαρέσκειά μου για την επιλογή αυτή, από το να δημιουργήσουμε μια κρίση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, η οποία θα ακυρώσει τα σημαντικά βήματα προόδου τα οποία έχουμε καταφέρει να πετύχουμε τον τελευταίο χρόνο. Δηλαδή, πραγματικά, ο άνθρωπος είναι στον κόσμο του. Είναι στον κόσμο του. Σημαντικά βήματα πρόοδου ποιο είναι? Η ένταξη της γαλάζιας πατρίδας στα τουρκικά βιβλία ιστορίας, ή ο θαλασσόλικος που γίνεται τώρα, ή η άσκηση ΕΦΕΣ που ξεκίνησε και αυτή θα ολοκληρωθεί μέχρι τέλος του μήνα, με την οποία προβλέπεται κατάληψη ελληνικού νησιού. Ποια είναι τα σημαντικά βήματα που έκανες? Με τους μετανάστες? Μα με τους μετανάστες το πληρώσαμε ακριβά αυτό, 10 δις. Και δεν το κάνει για σένα, για την Ευρώπη το κάνει, για την Αμερική. Θέλω να θυμίσω ότι άμα δει κανείς μακροσκοπικά τις ελληνοτουρκικές σχέσεις τα τελευταία 4 χρόνια, καταρχάς το μακροσκοπικό δεν είναι για 4 χρόνια. Τα 4 χρόνια στον πολιτικό χρόνο είναι τίποτα. Μακροσκοπικά είναι σε βάθος χρόνου. Και εδώ εκτός λογικής. Δεν ξέρω ποιος τα λέει αυτά. Η Ελλάδα λέει, αν δούμε μακροσκοπικά τις ελληνοτουρκικές σχέσεις τα τελευταία 4 χρόνια, η Ελλάδα δεν έχει μετακινηθεί από τις θέσεις της. Ο πρόεδρος Ερντογάν κάποτε έλεγε Μητσοτάκης γιοκ, και τελικά υπό την πίεση των εξελίξεων και νομίζω ως αποτέλεσμα και της σωστής πολιτικής την οποία ασκήσαμε, καταφέραμε και ξανακαθίσαμε στο τραπέζι και πράγματι έχουμε κάνει σημαντικά μετρήσιμα αποτελέσματα. Δεν έχουμε παραβιάσεις και παραβάσεις εδώ και παραπάνω από 1 χρόνο. Εδώ, ακούστε τι λέει εδώ. Καταρχάς λέει, εμείς δεν μετακινηθήκαμε. Μετακινήθηκε όμως η Τουρκία. Και μετακινήθηκε προς τα δω. Αύξησε, επεξέτεινε τις διεκδικήσεις της. Αυτό γιατί δεν το λες, ή γιατί δεν το λέει δημοσιογράφος? Και προσέξτε, λέει, το θεωρεί επιτυχία που ο Ερντογάν από τότε που έλεγε Μητσοτάκης γιοκ, τώρα λέει κάθεσε στο τραπέζι γιατί ανέρεσες
όλα αυτά που τον έκαναν να λέει Μητσοτάκης γιοκ. Πήγε στο Κογκρέσο, πήγε εδώ και τον κατήγγειλες και λέει Μητσοτάκης γιοκ. Όταν τα παίρνεις όλα αυτά πίσω και τα ρουφάς, τότε λέει άλλα να κάτσουμε στο τραπέζι. Τον βολεύει, δεν το καταλαβαίνεις. Και το θεωρεί αυτό επιτυχία. Πραγματικά δεν είναι δυνατόν να υπάρχει το επίπεδο πολιτικού λόγου, τέτοιο επίπεδο πολιτικού λόγου σε ένα κράτος. Αυτό θα μπορούσε να γίνει σε καμιά παρέα, ξέρω εγώ, σε τίποτα. Σε κράτος σε καμία περίπτωση. Ο Στρόιτερ, όχι ότι η Τουρκία έχει μετακινηθεί από τις δικές της θέσεις και για τα νησιά, θα έρθω σε αυτό, λέει ο Μητσοτάκης. Έχω μια καλή συνεργασία με κάποιες αναταράξεις στα ζητήματα της διαχείρισης του προσφυγικού. Έχουμε τη συμφωνία για τη διευκόλυνση βίζας για τα 10 ελληνικά νησιά, η οποία έγινε δεκτή με πανηγυρισμούς στα νησιά του Αιγαίου. Συγγνώμη, η συμφωνία για τα 10 νησιά ποιανού επιτυχία είναι, της Ελλάδας ή της Τουρκίας? Δεν αναλογίζεται ο Πρωθυπουργός γι' αυτό? Ότι η Τουρκία για να το ζητάει, για να το δέχεται, κάποιο εθνικό στόχο εξυπηρετεί. Σιγά να μην νοιαζόταν ο Ερντογάν να εξυπηρετήσει τους πολίτες του. Εθνικό στόχο εξυπηρετεί. Τίποτα, δεν το καταλαβαίνουμε. Αλλά για να το καταλάβουμε πρέπει να έχουμε το νου μας σε αυτά, όχι στα άλλα, έτσι. Άρα έχουμε ένα καλύτερο κλίμα, αλλά δεν έχω αυταπάτες. Η Τουρκία δεν έχει μετακινηθεί στις βαστικές της θέσεις. Ούτε εμείς έχουμε μετακινηθεί όμως. Λάθος, η Τουρκία μετακινήθηκε. Βάζοντας τα βιβλία, τη γαλάζια πατρίδα στα βιβλία, μετακινήθηκε και ήρθε πιο κοντά, πιο βαθιά, πιο εδώ. Λοιπόν, Στρόιτερ, τι θα το ζητήσετε λέει πάνω στο συγκεκριμένο θέμα για τη μονή της χώρας? Ακούστε τι γίνεται. Η μονή της χώρας, επειδή είναι θρησκευτικό ζήτημα, απασχόλησε πιο πολύ την ελληνική κοινή γνώμη. Διότι η ελληνική κοινή γνώμη έχει αποκοιμηθεί, έχει αποευαισθητοποιηθεί ή αναισθητοποιηθεί στα εθνικά θέματα και στο κυπριακό. Όμως η μονή της χώρας, Κωνσταντινούπολη, ξέρετε, υπάρχουν αυτές οι μνήμες και επειδή ακριβώς αυτό το ζήτημα έχει απασχολήσει την κοινή γνώμη, ασχολείται μόνο με αυτό. Για λόγους διαχείρισης της κοινής γνώμης. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση, ούτε μία στο 3 εκατομμύριο, να θέσεις όπως και να θέσεις το θέμα, όχι εσύ, η Αμερική να πάει να θέσει το θέμα και ο Πούτιν και δεν ξέρω εγώ ο Αβραάμ Πάπας, δεν υπάρχει περίπτωση ο Ερντογάν να κάνει πίσω. Άρα γιατί θα το θέσεις? Για να πετύχεις τι? Λοιπόν, λέει Στρόιτερ, λέει κρατάω ότι θα το θέσει, λέει, στη συνάντηση τον Ερντογάν. Αυτά είναι τώρα στάχτη στα μάτια της ελληνικής κοινής γνώμης. Φαντάζομαι θα είναι ένα από τα βασικά θέματα γιατί είναι και το πλέον πρόσφατο. Και τα άλλα, για δεν ρωτάει για τη γαλάζια πατρίδα. Πάμε τώρα. Εσείς ταξιδεύετε στην Τουρκία, ο Ράμα έρχεται στην Ελλάδα. Διαβάζω για πολλές προσπάθειες να αναβληθεί αυτή η επίσκεψη, η οποία δεν θα αναβληθεί τελικά. Καταρχάς είναι ευπρόσδεκτος ο Ράμα στην Ελλάδα, Μητσοτάκης. Κοιτάξτε, δεν έρχεται ως προσκεκλημένος της ελληνικής κυβέρνησης. Δεν είναι μια επίσκεψη με διμερεί χαρακτηριστικά. Έρχεται από ό,τι αντιλαμβάνομαι για να μιλήσει σε ομοεθνείς του. Έχει δικαίωμα να το κάνει. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι και αυτή είναι μια επιλογή που στην παρούσα συγκυρία εν ώψη ευρωεκλογών μάλλον περιττή μου φαίνεται. Η ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί, είμαστε μια δημοκρατία, δεν απαγορεύουμε το δικαίωμα της συνάθρησης, το οποίο είναι συνταγματικά κατοχυρωμένο, οπότε δεν αποδίδω και τόσο μεγάλη σημασία σε αυτήν την επίσκεψη. Στρόιτερ, το δικαίωμα της επίσκεψης δεν το απαγορεύεται και δεν μπορείτε να το απαγορεύσετε. Ούτε τη συνάθρηση, λέει ο Μητσοτάκης. Τη συνάθρηση, υπό την έννοια όμως αυτή, ότι έχει ζητήσει ένα ανοιχτό χώρο για μεγάλη συγκέντρωση, δεν ξέρω τώρα, με το Φρέντι Μπελέρη στη φυλακή και μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων να πανηγυρίζουν για το Ράμα, αυτό είναι εικόνα, λέει ο Μητσοτάκης. Γι' αυτό και είπα ότι είναι μια αχρίαστη επιλογή. Έχουμε ζητήματα στις ελληνοαλβανικές σχέσεις. Δεν έχουμε ζητήματα, σε χορεύει στο ταψί ο Ράμα, με αυτούς που έβαλε στο Υπουργείο Εξωτερικών. Εντάξει, και με αυτό που είσαι και εσύ δηλαδή. Δεν θα την απαγορεύσετε τη συγκέντρωση, ρωτάει ο δημοσιογράφος. Όχι, δεν θα την απαγορεύσουμε. Ακόμα και αν γίνει σε ανοιχτό χώρο. Μητσοτάκης. Αλλά σίγουρα δεν είναι και κάτι το οποίο έχουμε κάποιο ιδιαίτερο λόγο να το διευκολύνουμε. Ούτε θα απαγορεύσουμε, ούτε θα διευκολύνουμε. Αλλά να σας πω κάτι ακόμα. Πράγματι, η υπόθεση αυτή έχει δημιουργήσει μια μεγάλη ένταση
στις ελληνοαλβανικές σχέσεις το ζήτημα, εννοεί του Μπελέρη, δεν είναι διμερές, είναι ευρωπαϊκό, σε πείσμα όσων ισχυρίζονται ότι είναι ένα ζήτημα το οποίο αφορά μόνο την ελληνική εθνική μειονότητα. Αφορά το κράτος δικαίου, νομίζω ότι κάτι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είπε ότι είναι διμερές. Τον αδειάζει το Μητσοτάκη. Λέει ο Μητσοτάκης πιο κάτω, έχουμε δύο ανθρώπους από τη Χιμάρα, τον Δήμα και τον Μπελέρη. Λέει, πρόσεξα ότι τα δύο άλλα κόμματα, Πασόκ και ΣΥΡΙΖΑ, δεν έχουν μουσουλμάνο στο ευρωψηφοδέλτιο, ενώ έχουμε εμείς. Και το λέω αυτό διότι υπάρχει κόμμα το οποίο κατεβαίνει σε εκλογές στη Θράκη με αμιγώς τουρκογενή χαρακτηριστικά. Τι εννοεί, θα δούμε, είναι το δεύτερο θέμα μας. Εννοεί ότι το Πασόκ και ο ΣΥΡΙΖΑ σκοπίμως δεν έβαλαν υποψήφιο μουσουλμάνο για να διευκολύνουν τους ψηφοφόρους τους να ψηφίσουν το κόμμα Ισότητας και το Κιέφ αυτό. Θα δούμε παρακάτω. Και το λέω αυτό διότι υπάρχει κόμμα το οποίο κατεβαίνει στις ευρωεκλογές στη Θράκη με αμιγώς τουρκογενή χαρακτηριστικά. Σρόιτερ. Το παρακολουθούμε αυτό, φαντάζομαι. Ναι, το παρακολουθούμε, βέβαια το παρακολουθούμε. Ναι, με την παρακολούθηση θα μείνετε. Σρόιτερ. Ούτε αυτό εντάσσεται στο μήνα του μέλητος με την Τουρκία, έτσι. Μα κοιτάξτε, όποιος πιστεύει, το έχω πει πολλές φορές, ότι η Τουρκία άλλαξε, δεν άλλαξε κτλ. Όποτε θέτει, λέει, θέμα τουρκικής μειονότητας, εγώ το απαντώ. Και συνεχίζει να το θέτει. Τώρα λέει για το θέμα της Ουκρανίας, έχουμε, λέει, S-300 στη Σαουδική Αραβία. Μπορεί να τους πάρουμε από εκεί να το στείλουμε στην Ουκρανία. Λέει, δεν μπορώ να τους στείλω από τη Σαουδική Αραβία στην Ουκρανία, διότι στη Σαουδική Αραβία υπάρχουν και δεν είναι σε ένα πολεμικό μέτωπο. Αν πάνε στην Ουκρανία μπορεί να καταστραφούν. Ενώ από την Σαουδική Αραβία μπορώ να τους πάρω σε λίγες μέρες να τους έχω εδώ. Από την Ουκρανία, αν πάνε, χάθηκαν. Τώρα, όσον αφορά και λέει, ο Μητσοτάκης λέει ότι αν στείλω είτε Patriot είτε S-300 δεν θα τους ξαναπάρω, θα καταστραφούν. Υπάρχει πιθανότητα να καταστραφούν. Από εκεί και πέρα έχουμε πλεονασματικό υλικό το οποίο σε τακτά χρονικά διαστήματα το στέλνουμε, Σρόιτερ. Άλλα αντιαεροπορικά συστήματα δεν το αποκλείεται να στείλετε. Έχουμε στείλει μικρότερες εμβέλειες αντιαεροπορικά συστήματα, του Stinger εννοεί, από το πλεονασματικό μας υλικό. Δηλαδή η Ελλάδα είχε Stinger, τους οποίους είχε στις αποθήκες για πλεόνασμα, μωρέ. Βάλε εκεί μερικούς Stinger που κοστίζουν εκατομμύρια, δεκάδες εκατομμύρια αυτά που στείλαμε, να έχεις πλεονασματικό υλικό. Ψέματα μπροστά στα μάτια μας λένε ψέματα. Οι Stinger που έδωσαν ήταν για την εγγύηση αεροπορική υποστήριξη της πιο κρίσιμης αεροπορικής βάσης της Ελλάδας. Και τώρα δεν υπάρχει αυτό. Και μας λένε ψέματα. Δεν υπάρχουν τέτοιοι ψεύτες πραγματικά. Γι' αυτό λέω, για να γίνεις πολιτικός θα πρέπει να έχεις ειδικά χαρακτηριστικά ως άνθρωπος. Να μην έχεις ηθικό κώδικα, 0, και να είσαι έτοιμος να πεις τα μεγαλύτερα ψέματα στους Έλληνες πολίτες. Λέει λοιπόν, έχουμε στείλει μικρότερες εμβέλειες αντιαεροπορικά συστήματα από το πλεονασματικό μας υλικό, διότι είναι κάτι το οποίο δεν είναι κάτι το οποίο δημιουργεί πρόβλημα αυτή τη στιγμή στο ΓΕΘΑ. Ψέμα, μεγάλο ψέμα. Και θέλω να θυμίσω ότι η Ελλάδα πρέπει σε κάθε περίπτωση να απεξαρτηθεί από ρωσικά συστήματα και από μιας πλευράς αυτή η διαδικασία είναι και μια ευκαιρία να ξαναδούμε συνολικά την αντιαεροπορική θωράκιση της χώρας με συστήματα τα οποία δεν θα μας κάνουν εξαρτημένους από μια χώρα με την οποία δυστυχώς όχι η Ελλάδα, η Ευρώπη έχει μπει σε πορεία, πιστεύω, μακροχρόνιας σύγκρουσης. Άρα, Σρόιτερ, υπό ποιες προϋποθέσεις θα στέλναμε ή θα δίναμε τους S-300, δεν θα δώσουμε τους S-300, γιατί μας είναι απαραίτητοι αυτή τη στιγμή. Ούτε αν μας προσφέρουν αντίστοιχα αμερικανικά συστήματα, λέει ο Σρόιτερ. Δεν προβλέπεται κάτι τέτοιο αυτή τη στιγμή στον ορίζοντα και στον βαθμό που οι S-400 αυτή τη στιγμή είναι συστήματα τα οποία είναι απολύτως απαραίτητα, δεν θα παραχωρηθούν. Θετικό το ότι δεν θα παραχωρηθούν αυτή τη στιγμή οι S-300, για να λέμε και τα σωστά. Το άλλο που ότι θα δώσουμε τα αντιαεροπορικά, επειδή έχουμε μπει σε περίοδο μακροχρόνιας σύγκρουσης, να πάρουμε αντιαεροπορικά από αλλού. Εντάξει, τώρα αυτό είναι μια πολιτική απόφαση. Να δούμε αν θα λειτουργήσουν όμως τότε ή αν θα μας δώσουν να τα βάλουμε στα νησιά. Μήπως γίνει ό,τι έκαναν και στην Κύπρο τόσα χρόνια, που δεν έδιναν στην Κύπρο όπλα, πήρε η Κύπρος από τη Ρωσία και τώρα λένε διώξτε, γιατί άλλαξαν άποψη, πιθανόν να σου δώσουμε όπλα. Εντάξει, για πάρτε τα και να δούμε αν θα σε αφήσουν να τα πας στα νησιά
οι σύμμαχοί μας. Πάμε τώρα στο δεύτερο θέμα. Στη Θράκη έχουμε μία μειονότητα που ονομάστηκε μουσουλμανική θρησκευτική κατά πέτηση των Τούρκων στη Λοζάνη στις διαπραγματεύσεις. Γιατί? Διότι αυτή η μειονότητα αποτελείται από τρεις εθνοτικές ομάδες: Τούρκους, Πομάκους και Ρωμά. Η Τουρκία δεν ήθελε να τους ονομάσουμε με τα ονόματά τους. Δηλαδή εξαιρούνται τις ανταλλαγές των πληθυσμών οι Τούρκοι, οι Πομάκοι και οι Ρωμά της Θράκης. Γιατί? Διότι από τότε είχε στρατηγική που τη διατηρεί μέχρι σήμερα να τους τουρκοποιήσει όλους. Και στην τουρκοποίησή τους ή τον εκτουρκισμό τους ή την τουρκοποίησή τους έπαιξε ρόλο και το κράτος αυτό εδώ. Αυτό εδώ να το πούμε ελληνικό. Έπαιξε ρόλο, αφήστε τώρα. Όταν τους υποχρεώσαμε για ανατοικούς σκοπούς να μιλάνε όλοι τουρκικά, να σπουδάζουν τουρκικά, να διδάσκονται τουρκικά, που δεν προβλεπόταν αυτό από τις συνθήκες που υπογράψαμε. Γιατί? Διότι οι Πομάκοι μιλούσαν σλάβικα και επειδή μιλούσαν σλάβικα υπήρχε φόβος να τους προσετεριστούν οι Βούλγαροι, άρα να ασκήσουν επιρροή σε αυτό το ευαίσθητο κομμάτι και να αποκτήσουν και πρόσβαση στη θάλασσα, κάτι που ήταν αντίθετο με τα σχέδια και του ΝΑΤΟ. Και έτσι είπαμε, κάντε τους Τούρκους αφού οι Τούρκοι είναι σύμμαχοι, είπε το ΝΑΤΟ και οι δικοί μας το κατάπιαν. Εντάξει, εκεί είμαστε. Τώρα λοιπόν έχουν κάνει ένα κόμμα οι μουσουλμάνοι εκεί και προσέξτε, γιατί λέει ο κύριος πρωθυπουργός ο δικός μας, αμετακίνητοι μείναμε εμείς. Εσύ έμεινες αμετακίνητος, ο άλλος προχωράει όμως. Το κόμμα Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας λοιπόν, το οποίο το χρηματοδοτεί το τουρκικό κράτος, έχει επεκτείνει την δράση του, κάνει προσπάθειες, τα γνωρίζουμε αυτά χρόνια τώρα, αλλά τώρα έκανε και πρακτικά βήματα σε εκλογικό επίπεδο. Έχει εντάξει στον κατάλογο των υποψηφίων ευρωβουλευτών και μία Ελληνίδα λέμε εμείς, η ίδια λέει ότι δεν είναι Ελληνίδα, είναι Μακεδόνισσα, σλαβικής τέτοιας, των Σκοπιανών δηλαδή, την έχει εντάξει στο ψηφοδέλτιό της. Δηλαδή αυτό είναι στρατηγική της Άγκυρας, κύριε Μητσοτάκη, αν δεν το ξέρεις. Είναι στρατηγική της Άγκυρας να προσετεριστεί κι άλλες ομάδες στην Ελλάδα που λόγω της γλώσσας, της μητρικής γλώσσας, μπορούν να αυτοπροσδιοριστούν ως Μακεδόνες ή ως Βλάχοι και σταδιακά να σου δημιουργήσει ένα πολλαπλό μειονοτικό πρόβλημα στο σύνολο της ελληνικής επικράτειας. Μπορεί αύριο να πάρει και τίποτα Αλβανούς μέσα που ψηφίζουν. Αυτό δεν είναι σήμερα, είναι το μεθαύριο. Στα επόμενα στάδια θα το δεις. Όσο σημαίνεις αμετακίνητος, ο άλλος έρχεται πιο κοντά και να μην πω τι σου κάνει. Πάμε να δούμε τι μας λέει ο Διονύσης Βοριάς από το χρόνο της Κομοτηνής. Φέτος το ψηφοδέλτιο του κόμματος Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας, πολιτικό κόμμα της τουρκικής, όπως αυτό αποκαλούνται μειονότητας της Θράκης, δεν είναι αμιγώς μουσουλμανικό, όπως δηλώνουν τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Φέτος στο ψηφοδέλτιο συμμετέχει και μέλος της μακεδονικής, όπως αυτό αποκαλείται, εθνικής μειονότητας. Αναφέρει σε ανακοίνωσή της η μακεδονική κίνηση προώθησης της μητρικής γλώσσας Κρίστε Μισίρκοφ. Άκου, Μισίρκοφ Μακεδόνας. Ρε άντε τράβα, διάβασε κανένα βιβλίο ιστορίας. Κρίστε Μισίρκοφ και Μακεδόνας. Αυτή τη γλώσσα είναι η γλώσσα των Μακεδόνων. Τα βουλγάρικα. Με δεδομένη τη μείωση της δυναμικής, επειδή δεν είχε πολλούς ψήφους, υπό τον κίνδυνο να μειωθούν κι άλλο στις ευρωεκλογές, έτειναν χέρι συνεργασία σε μικρή μειοψηφία κατοίκων που προσδιορίζονται ως δήθεν εθνική μακεδονική μειονότητα Ελλάδας. Ορατός και ο κίνδυνος παραπλάνησης του εκλογικού σώματος. Ένα διαφορετικό όνομα από τα συνηθισμένα εντοπίζει κάποιος στο ψηφοδέλτιο. Είναι η κυρία Ευγενία Νατσουλίδου, η οποία σε πρόσφατη επίσκεψή της στην Κομοτηνή βρέθηκε στα γραφεία του Κιέφ, κόμματος Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας,
όπου την υποδέχθηκε η Τσιγδέ Ασάφογλου και φωτογραφήθηκε κάτω από τους συμβολικά πρόσωπα της Άγκυρας. Ποια είναι όμως αυτή η υποψηφιότητα? Πρόκειται για την Ευγενία Νατσουλίδου, μία από τις ελάχιστες εκπροσώπους του μακεδονικού δόγματος σε εισαγωγικά στη χώρα μας και της ύπαρξης δίθεν μακεδονικής εθνικής μειονότητας. Την υποψηφιότητα της μάλιστα διαφήμισε με ανακοίνωσή της η μακεδονική κίνηση προώθησης της μητρικής γλώσσας Κρίστε Μισίρκοφ. Η κίνηση αυτή ζητάει ψήφο στην κυρία Νατσουλίδου, συγκεκριμένα και στο συνδυασμό του Κιέφ, προκειμένου όχι η ίδια να εκλεγεί, αλλά για να μετρηθούμε, όπως αναφέρει. Η συνθήκη των Πρεσπών, η συμφωνία των Πρεσπών, δημιούργησε το υπόβαθρο για να δημιουργηθεί εθνική μακεδονική μειονότητα στην Ελλάδα, σε εισαγωγικά, φυσικά σε πολλά εισαγωγικά. Ακούστε λοιπόν τι λέει η ανακοίνωση αυτής της κίνησης. Φέτος το ψηφοδέλτιο του Κίεφ, ΔΕΜ, κόμμα Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας, πολιτικό κόμμα της τουρκικής μειονότητας της Θράκης, έτσι το αναφέρουν αυτοί. Δηλαδή παραβιάζουν τη συνθήκη και οι λεγόμενοι Μακεδόνες και τη λένε τουρκικής. Δεν είναι αμιγώς μουσουλμανικό, όπως δηλώνουν τα ελληνικά μημία. Φέτος το ψηφοδέλτιο μετέχει και μέλος της μακεδονικής εθνικής μειονότητας. Χρησιμοποιώ τους όρους που χρησιμοποιούν αυτοί. Αυτό δείχνει ότι το συγκεκριμένο ψηφοδέλτιο δεν αφορά στο θρήσκευμα του κάθε υποψηφίου, αλλά στην εθνική του ταυτότητα. Όσοι Μακεδόνες θέλουν να δηλώσουν τη στήριξή τους στη μακεδονική γλώσσα και εθνική ταυτότητα, βάζουν σταυρό στον αριθμό 26 Νατσουλίδου Ευγενία. Ευρωβουλευτή δεν θα μπορέσουμε να εκλέξουμε λόγω του εκλογικού νόμου που ισχύει, αλλά μπορούμε να μετρηθούμε για να μην λένε κάποιοι ότι δεν υπάρχουμε. Ψηφίζουμε Κίεβ στις προσεχείς ευρωεκλογές, ενωμένες οι μειονότητες στην Ελλάδα, τι σας είπα πριν, θα έχουν ισχυρότερη φωνή από ό,τι χωριστά για να γίνουν τα αυτονόητα δικαιώματά τους σεβαστά από το ελληνικό κράτος. Δεν είναι μία χαμένη ψήφος για τους Μακεδόνες, ψήφος για το Κίεβ, δεν έχουμε τίποτα να χάσουμε άλλωστε. Μόνο να κερδίσουμε μπορούμε. Γιατί επιλέχθηκε λοιπόν η Νατσουλίδου? Για δύο λόγους. Πρώτον, για να ενισχυθεί εκλογικά το Κίεβ με δεξαμενή και από άλλη περιοχή. Οι μειονότητες Θράκης σιγά σιγά, παρά το μεγάλο φόβο που προκαλεί οι μηχανισμοί του τουρκικού κράτους και την προξενική προπαγάνδα που καλά κρατεί, απομακρύνεται από το Κίεβ. Για παράδειγμα, στη Ροδόπη στις ευρωεκλογές του 2019 το κόμμα έλαβε 38%, ενώ το 2014 είχε πάρει 42%. Προς τα κάτω. Η αναλογία πληθυσμού χριστιανών μουσουλμάνων παρέμεινε ίδια μεταξύ των δύο εκλογών, γεγονός που σημαίνει ότι οι περισσότεροι συμπολίτες μας μουσουλμάνοι δεν ψήφισαν το Κίεβ, το οποίο πάντως παρέμεινε πρώτη πολιτική δύναμη στον νομό. Φέτος, η απουσία υποψηφίων από τη μειονότητα στα ψηφοδέλτια ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ είναι λάθος και αν είχαν βάλει υποψηφίους θα είχε πέσει πιο κάτω το Κίεβ. Τώρα γιατί δεν το έκαναν, ας απολογηθούν αυτοί στην ιστορία. Δεύτερον, ή στις κάλπες. Ο μακροπρόθεσμος στόχος είναι να αναδειχθεί το Κίεβ ως κόμμα των μειονοτήτων στην Ελλάδα και κάτω από αυτήν την ομπρέλα αφελώς να το ψηφίσουν και άλλοι ψηφοφόροι, χωρίς να γνωρίζουν ότι στον πυρήνα της πολιτικής του είναι μόνο ο εθνικός χαρακτηρισμός της μουσουλμανικής μειονότητας της Θράκης καθ' υπόδειξη της διπλωματικής υπηρεσίας του Υπουργείου Εξωτερικών της Τουρκίας. Άλλωστε, το Κιέβ ήταν απόν σε όλα τα μείζωνα πολιτικά γεγονότα του τόπου τα τελευταία χρόνια, αφού στερείται ουσιαστική πολιτική ατζέντα. Μία ατζέντα έχει. Ό,τι λέει η Άγκυρα να το παπαγαλίζει. Εφόσον ανοίγει η ομπρέλα στη δίθεν μακεδονική μειονότητα, ποιος γνωρίζει τι άλλο έχει στα σκαριά του το κόμμα να κάνει, προκειμένου να αποκτήσει μεγαλύτερη εκλογική υπόσταση. Πώς το είπε ο κ. Μητσοτάκης? Καθόμαστε αμετακίνητοι στις θέσεις μας. Σωστός. Ο άλλος προχωράει όμως. Και έρχεται πιο δω. Θα φτάσει μέχρι τη Φλόρινα τώρα. Ελπίζω οι Έλληνες της Φλόρινας να κρατήσουν ατσαλωμένοι τις θέσεις τους. Δεν έχουν καμία δουλειά με όργανα ξένων κρατών. Με ανθελληνικά όργανα ξένων κρατών δεν έχουν καμία δουλειά. Αυτή είναι η πατρίδα τους, αυτήν υπηρετούν, αυτή η πατρίδα με όλα τα προβλήματα τους εξυπηρετεί, μας εξυπηρετεί όλους, ισότιμα, δημοκρατικά και δεν έχουν κανένα λόγο να γίνουν όργανα του πιο ισλαμοφασιστικού, του πιο βάρβαρου γενοκτονικού κράτους στην ανθρωπότητα, στον κόσμο, της Τουρκίας. Ντροπή για όποιον συνταχτεί με το πιο βάρβαρο κράτος στον κόσμο. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Κύπρο. Τα έχουμε πει.
με την Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο, τώρα είναι τα προεκλογικά φυσικά, θα κάνουμε αυτό που λέμε στη διακήρυξή μας, θα εκπληρώσουμε το χρέος μας απέναντι στην Κύπρο και τώρα επαιτειακά και μελλοντικά. Και δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι μας λέει ο κύριος Χατζικοστής στη σημερινή. Μετά τη Σταύρωση ακολουθεί η Ανάσταση. Κι όμως η Κύπρος ανεβαίνει το Γολγοθά της κατοχής χωρίς κανείς να συγκινείται. Είπε μια κουβέντα ο Σρόιτερ. Γιατί δεν το ρώτησε το Μητσοτάκη? Δεν το ρώτησε ο δημοσιογράφος. Ο ίδιος γιατί δεν είπε μια κουβέντα για την Κύπρο? Γιατί είναι ένοχοι. Είναι βαθύτατα και βαρύτατα ένοχοι. Κι όμως η Κύπρος ανεβαίνει το Γολγοθά της κατοχής χωρίς κανείς να συγκινείται, χωρίς Ανάσταση. Αυτή είναι η κατάρα μας, η οποία συναδεύεται από μια διαρκή βεβαιότητα και ανασφάλεια. Διότι το Κυπριακό είναι άλυτο. Πώς άλλωστε να λυθεί? Πώς? Με την ισότιμη κυριαρχία να είναι ήδη στο τραπέζι? Οι Τούρκοι, αφού κέρδισαν το στρατηγικό βάθος των δύο κρατών, τώρα μας εμπέζουν και εμφανίζονται διαλλακτικοί. Δέχονται συνομιλίες με την προϋπόθεση να γίνει δεκτή ως βάση λύσης η ισότιμη κυριαρχία, που η ισότιμη κυριαρχία σημαίνει ξεχωριστό κράτος. Τεχνιέντος δε αποφεύγουν να προτάσουν τα δύο κράτη ενώπιον του ΟΗΕ. Σου λέει η ισότιμη κυριαρχία κράτος είναι. Μην ονομάζεις όμως, μην το λες. Ώστε να υπάρχει διαφορά. Συνιστούν άλλωστε τον τελικό στόχο πλην της πλήρους τουρκοποίησης. Το χείριστο όμως είναι, προσέξτε τι έχουν πετύχει. Γιατί τους αφήσαμε κι εμείς από εδώ. Εάν εδώ η κυβέρνηση τράβαγε τα αυτιά της Ολγκίν Κουεγιάρ, δεν θα ήταν ανοιχτός ο δρόμος. Αλλά με Ροζάκη, Ντόρα Μπακογιάννη, Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου και Γεραπετρίτη και Κυριάκο Μητσοτάκη, πώς να τεθεί το ζήτημα το κυπριακό στην ειδική εκπρόσωπο του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, η οποία γίνεται κομιστής των τουρκικών διχοτομικών αξιώσεων. Προσέξτε, βάλαμε πάλι το λύκο να φυλάει τα πρόβατα. Οι σχετικές από τα μέλη του Εθνικού Συμβουλίου Διαρροές εκνευρίζουν τον Χριστοδουλίδη, τον πρόεδρο. Γιατί άραγε? Μήπως διότι εκθέτουν την εκπρόσωπο του ΟΗΕ ή τον ίδιο ή και τους δυο? Ερώτημα. Πόσο ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης θα σηκώσει από τη βάση των συνομιλιών την ισότιμη κυριαρχία που οδηγεί στα δύο κράτη και σε μια συνομοσπονδία? Ως φαίνεται δεν γνωρίζει. Αν γνωρίζει ας μας πει. Μέχρι στιγμής τι μας μένει στο τραπέζι από τα πειράματα του Προέδρου? Ζημιά. Δηλαδή η ισότιμη κυριαρχία ως τμήμα της βάσης λύσης στην περίπτωση που ξαναρχίσουν οι συνομιλίες. Το βάζουν προϋπόθεση οι Τούρκοι. Άρα αν αρχίσουν οι συνομιλίες έχουμε ισότιμη κυριαρχία. Έχουμε δηλαδή δια της πλαγίας αναγνώριση του ψευδοκράτους και νομιμοποίηση της κατοχής. Εάν δεν είναι έτσι τα πράγματα και είναι αλλιώς, ας μας εξηγήσει ο πρόεδρος πώς είναι. Αυτό πάντως που ξέρουμε είναι ότι η κυρία Ολγκίν όχι μόνο δεν είπε στον Τατάρ να αποσύρει τη θέση του περί ισότιμης κυριαρχίας επειδή είναι εκτός πλαισίου λύσης, αλλά ότι έχει γίνει και πλασιέτης, μας το πλασάρει δηλαδή. Και έτσι ανάγκασε τον Χριστοδουλίδη να μπει στο κλαμπ των απορριπτικών, εκτός και αν δεν την απέρριψε. 50 χρόνια κατοχής και πάμε από το κακό στο χειρότερο. Προφανώς έχει δίκιο ο πρώην Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς, που δήλωσε ότι θα πρέπει να γίνει η διεθνοποίηση του Κυπριακού για τον τερματισμό της κατοχής και την πλήρη αποχώρηση του Ατήλα. Του επιτέθηκε ο Πρετεντέρης, φερέφωνο του Μαξίμου, του Σαμαρά. Γιατί λέει να το διεθνοποιήσουμε? Άρα ο Σαμάρας είπε να διεθνοποιηθεί για να διεκτεθεί η Τουρκία. Τσιμουδιά από την Αθήνα και τη Λευκοσία στην πρόταση Σαμαρά. Σε ποια διεθνοποίηση να επιδοθούν? Και αν θυμώσει ο Ερντογάν και χαλάσει το φιάσκο του ελλαδοτουρκικού διαλόγου και των όσων στραβών και ανάποδο συμβαίνουν στο Κυπριακό, τότε ποιο παραμύθι θα πουλούν στους ηθαγενείς? Πώς θα τους μιλούν τέτοιες μέρες για Ανάσταση? Ποια είναι Ανάσταση όταν Κύπρος και Αιγαίο συνεχίζουν να ανεβαίνουν το Γολγοθά της διχοτόμησης? Εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα στο τέταρτο θέμα μας που είναι το Ισραήλ. Η κατάσταση εκεί θα έλεγε κανείς ότι πάει από το κακό στο χειρότερο. Προφανώς έχει επικρατήσει η άποψη
των υπερεθνικιστών ακροδεξιών Ιταμάρ Μπεν Γβίρ και Σμότριχ, δύο κόμματα ακραία τα οποία συμμετέχουν στην κυβέρνηση Νετανιάχου, και ο ίδιος ο Νετανιάχου φυσικά είναι μέρος της ιδεολογίας του αυτά που γίνονται, οπότε φαίνεται ότι επικράτησαν αυτά, δεν εισακούστηκαν οι φωνές στρατηγών στην εφεδρεία, αναλυτών, εφημερίδων, κομμάτων που λένε κάντε εκεχηρία να απελευθερωθούν οι όμηροι, είναι ανέφικτοι και είναι, λες, ψέματα λένε στον Νετανιάχου ότι θα εξοντώσει τη Χαμάς. Δεν πρόκειται να γίνει αυτό. Θα είναι πάντα εκεί, γιατί με τις πρακτικές του εγκλωβισμού, του βομβαρδισμού, των θανάτων δημιουργείς τις νέες γενναίες της Χαμάς. Σημασία έχει άμα έχουν όπλα. Θα βρουν κάποια στιγμή. Πολλαπλασιάζονται. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Άλλωστε είναι και ο βασικός σύμμαχος του Νετανιάχου για τις κυβέρνησης η Χαμάς. Έτσι, είπαμε τα άκρα, το ένα τρέφει το άλλο σε όλες τις περιπτώσεις και στην Ελλάδα. Χωρίς ένα άκρο πώς μπορεί να δικαιολογήσει το άλλο άκρο την ύπαρξή του. Εντάξει. Τέλος πάντων, μπήκαν στη Ράφα, στην ανατολική πόλη της Ράφα, περίπου 150.000 έχουν, 100.000 με 150 έχουν εκτοπιστεί, λες και είναι ανθοδοχεία, το παίρνουμε από εδώ, το βάζουμε εκεί οι άνθρωποι, οι οικογένειές τους, οι ζωές τους, οι αναμνήσεις τους. Τέλος πάντων, κατέλαβαν, έπιασαν τη διάβαση της Ράφας, την ίδια στιγμή συνεχίζονται οι συνομιλίες. Για να δούμε που βρισκόμαστε σήμερα, Τετάρτη. Το Ισραήλ δεν βλέπει κανένα σημάδι σημαντικής πρόοδος στις συνομιλίες που διεξάγονται με τη μεσολάβηση της Αιγύπτου με στόχο να επιτευχθεί μια συμφωνία για κατάπαυση του πυρός με τη Χαμάς που θα οδηγήσει στην απελευθέρωση των ομήρων, δήλωσε σήμερα Τετάρτη Ισραηλινός αξιωματούχος. Ωστόσο, η αντιπροσωπεία του Ισραήλ παραμένει στο Κάιρο προς το παρόν, πρόσθεσε, όπως μετέδωσε το Reuters. Στο Κάιρο ήταν και ο διοικητής της CIA, ο William Burns, ο οποίος σήμερα το μεσημέρι πήγε και συνάντησε στο πρωθυπουργικό γραφείο και τον Νετανιάχου. Σύμφωνα με Ισραηλινό αξιωματούχο που επικαλείται το Reuters, ο επικεφαλής της CIA συζήτησε την πιθανή αναστολή της Ισραηλινής επιχείρησης στη Ράφα με αντάλλαγμα την απελευθέρωση ομήρων. Επίσης, θυμάστε, είχαμε πει ότι η Χαμάς βομβάρδισε το πέρασμα Κερέμ Σαλόμ, ή όχι το πέρασμα, μια στρατιωτική μονάδα του Ισραήλ που ήταν κοντά στο πέρασμα Κερέμ Σαλόμ με ρουκέτες. Σκοτώθηκαν 3, τραυματίστηκαν 12 Ισραηλινοί στρατιώτες, από τους οποίους οι 3 σοβαρά. Μετά από αυτό έκλεισε το πέρασμα και έτσι δεν υπάρχει κανένα πέρασμα για να περνάει ανθρωπιστική βοήθεια στη Γάζα. Τώρα δηλώνουν ότι άνοιξε το πέρασμα ξανά και μεταφέρεται ανθρωπιστική βοήθεια. Λοιπόν, χθες βράδυ έκανε διάγγελμα ο Νετανιάχου. Είπε ότι η κατάληψη του περάσματος στη Ράφα και γενικότερα η στρατιωτική επιχείρηση του Ισραήλ αποτελεί ένα σημαντικό βήμα προς την κατεύθυνση της διάλυσης της Χαμάς. Από ό,τι λένε Ισραηλινοί και στρατιωτικοί και πολιτικοί, αυτό είναι ένα ψέμα, δεν πρόκειται να διαλυθεί η Χαμάς. Λένε μάλιστα, τα ίδια μας έλεγες και στη διπλανή πόλη. Ποια ήταν η Μπεϊτ Χανούν, ποια ήταν αυτή? Ότι εκεί θα τους διαλύσουμε, τη διέλυσε στην πόλη, δεν διαλύθηκε η Χαμάς. Τώρα μας λες τα ίδια του λένε. Πάντως ο Νετανιάχου, είπαμε ποιο είναι οι ισχυρισμοί του, ότι αυτή η πίεση θα οδηγήσει στην απελευθέρωση των ομήρων και ότι η πρόταση για εκεχηρία που την απορρίπτουμε, λέει, υπολείπεται κατά πολύ των βασικών απαιτήσεων του Ισραήλ. Πρόσθεσε πάντως ότι η εν λόγω πρόταση για κατάπαυση του πυρός στόχευε να σαμποτάρει την είσοδο των δυνάμεών μας στη Ράφα, αλλά αυτό δεν το κατάφεραν. Η επιχείρηση στη Ράφα έχει σκοπό να φέρει πίσω τους ομήρους και να εξαλείψει τη Χαμάς. Έχουμε ήδη αποδείξει στην προηγούμενη απελευθέρωση ομήρων ότι η στρατιωτική πίεση στη Χαμάς είναι η προϋπόθεση για την επιστροφή ομήρων. Ο Υπουργός Άμυνας, ο Γιωάβ Γκάλαντ, σήμερα είπε ότι ο στρατός είναι έτοιμος να εντείνει τις στρατιωτικές επιθέσεις εναντίον της Χαμάς
σε όλη τη λωρίδα της Γάζας. Και αν δεν υπάρξει πρόοδος στο θέμα της απελευθέρωσης των ομήρων, είμαστε πρόθυμοι να συμβιβαστούμε και να φέρουμε πίσω τους ομήρους, όμως αν δεν έχουμε άλλη επιλογή, θα εντείνουμε την επιχείρηση σε όλη τη λωρίδα, στο νότο, στο κέντρο, στο βορρά. Και λέει ότι ας δούμε τις πρώτες απελευθερώσεις και μετά θα επανακαθορίσουμε τη στάση μας. Τώρα, αποφάσισαν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ο Biden, απόφαση του Biden είναι, να αναστείλουν για 2 εβδομάδες την αποστολή βομβών και ακριβίας και ελευθέρας ρήψεως για την Ισραηλινή πολεμική αεροπορία. Βόμβες που μπορούν να χρησιμοποιηθούν, λέει, στην επιχείρηση στη Ράφα. Απ' την άλλη πλευρά, ο Ισραηλινός στρατός υποβαθμίζει αυτήν την αναστολή. Ο Ντάνιελ Χαγκάρι, εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού, είπε ότι εμείς, λέει, επιλύουμε τις διαφορές μας πίσω από τις κλειστές πόρτες, αφήνοντας να εννοηθεί ότι κάτι συζητάμε με τους Αμερικανούς για το θέμα. Επίσης είπε ότι ο συντονισμός ανάμεσα στις Ηνωμένες Πολιτείες και το Ισραήλ έχει φτάσει σε ένα ιστορικό και άνευ προηγουμένου επίπεδο, στο ανώτατο που υπήρξε ποτέ. Πάντως, ανώτατος αξιωματούχος του Biden, που δεν κατονομάστηκε, ανακοίνωσε ότι ανεστάλλει η αποστολή φορτίου πυρομαχικών αποτελούμενο από 1.800 βόμβες των 900 κιλών και 1.700 βόμβες των 225 κιλών. Αυτές μπορεί να χρησιμοποιηθούν. Επίσης, το State Department εξετάζει και άλλες αποστολές πυρομαχικών προς το Ισραήλ, όπως βομβών ακριβίας που είναι γνωστές με την ονομασία SDAM, σύμφωνα με Αμερικανό αξιωματούχο. Εξετάζει να αναβάλει τις αποστολές τέτοιων. Πάντως, οι Ισραηλινοί αξιωματούχοι, λέει, την ώρα που οι Ισραηλινοί αξιωματούχοι έδειχναν ότι πλησιάζουν προς μία απόφαση για την επιχείρηση αυτή, λέει ο Αμερικανός αξιωματούχος, εμείς αρχίσαμε να εξετάζουμε προσεκτικά τα σχέδια αποστολής όπλων που θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν ειδικά από το Ισραήλ στη Ράφα και να αναστείλουμε την αποστολή τους. Τώρα, μπορεί για τη Διεθνή Αμνηστία οι άμαχοι στη Γάζα να είναι ανθρώπινα όντα, αλλά για τις Ισραηλινές αρχές αποδεικνύεται ότι είναι πιόνια. Στρατιωτικοί αναλυτές πιστεύουν ότι μια επιχείρηση στη Ράφα θα πρέπει να είναι η πιο στοχευμένη μέχρι τώρα του Ισραηλινού στρατού, λόγω της παρουσίας πρώτον πολλών αμάχων, πρώτον λόγω της παρουσίας πολλών αμάχων, δεύτερον λόγω της έντονης διεθνούς πίεσης και τρίτον λόγω του κινδύνου δολοφονίας ομήρων. Ωστόσο, όπως αναφέρει η Wall Street Journal, ακόμα και ένα σενάριο στην καλύτερη περίπτωση θα ήταν άσχημο. Δεν υπάρχει καλό σενάριο για τη Ράφα. Μεγάλες απώλειες αμάχων επιδεινώνουν τη διεθνή εικόνα του Ισραήλ και πιθανόν να επηρεάσουν και την απόφαση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου να εκδώσει εντάλματα σύλληψης. Μια επιχείρηση στη Ράφα που σκοτώνει χιλιάδες Παλαιστίνιους θα μπορούσε να βοηθήσει στην ενίσχυση της προσφυγής της Νότιας Αφρικής. Το άμεσο συμπέρασμα θα είναι τι θα κάνετε με όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχουν καταφύγει στη Ράφα. Το διεθνές πολιτικό κόστος, ωστόσο, μπορεί να είναι υψηλό. Μετά από 7 μήνες πολέμου, η συμπάθεια του κόσμου για την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου έχει εξασθενήσει. Στη θέση του υπάρχει μια αυξανόμενη απογοήτευση για τον αριθμό των νεκρών Παλαιστινίων, ο οποίος ανέρχεται πλέον σε πάνω από 34.000 άτομα, γράφει η Wall Street Journal. Ο κόσμος έχει κουραστεί με τους μεγάλους αριθμούς των νεκρών Παλαιστινίων. Ακούστε, υπάρχει μια σελίδα στο Twitter που λέει Israel in Greece, η οποία δημοσιεύει στα ελληνικά, έχει ορισμένες αναρτήσεις. Όταν έγινε η εισβολή της Χαμάς στο Ισραήλ, διάβαζα τα σχόλια. Τα σχόλια ήταν σχόλια συμπαράστασης και καταδίκης της Χαμάς σε ποσοστό 95%, μπορεί και περισσότερο. Χθες υπήρχε μια ανάρτηση για τη συμπλήρωση 7 μηνών, πόσοι μήνες συμπληρώθηκαν από την εισβολή της Χαμάς. Τα σχόλια ήταν ακριβώς αντίστροφα.
δεν μπορείτε να φανταστείτε πώς άλλαξε η κοινή γνώμη στην Ελλάδα. Και επειδή παρακολουθώ για πολλά χρόνια, από το 2008 έχουμε την ιστοσελίδα Infognomon πολιτικά, δηλαδή πόσα χρόνια πέρασαν, είναι 16 χρόνια, είμαστε στο διαδίκτυο. Και πιο πριν ήμασταν, αλλά είμαστε πιο ενεργοί. Καταλαβαίνω τι είναι από τρόλ και σε μεγάλο βαθμό και τι είναι η έκφραση της κοινής γνώμης. Η έκφραση της κοινής γνώμης για το Ισραήλ στην Ελλάδα έχει αλλάξει ριζικά και θα έλεγα ότι οι Έλληνες θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, ασφαλώς και έχουμε δικαίωμα να καταδικάζουμε, με τρόπο που να μην δίνει το δικαίωμα σε κανέναν να μας χαρακτηρίσει κάπως, καταλαβαίνετε τι λέω, το δίκαιο και το σωστό να υπερασπιζόμαστε, όμως δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι δηλαδή δεν μπορεί να καταδικάζουμε την Τουρκία που στέλνει επίκους στα κατεχόμενα και να μην λέμε τίποτα για τους επίκους που παρανόμως εγκαθίστανται στα Παλαιστινιακά εδάφη. Εντάξει, πολιτική αρχών δεν λέει το Υπουργείο Εξωτερικών να την ακολουθεί. Η καταδίκη πρέπει να είναι κάθετη. Επίσης, δεν μπορεί να μην καταδικάζονται οι θάνατοι αμάχων, ό,τι και να είναι ο στόχος. Δεν δικαιολογείται. Δεν δικαιολογείται. Είπαμε, το έγκλημα της Χαμάς ήταν τεράστιο και καταδικαστέο, όμως το μέγεθός του δεν αρκεί για να κρυφτούν πίσω από αυτό τα εγκλήματα του Ισραηλινού στρατού εναντίον των αμάχων στη Γάζα. Δεν γίνεται. Το ένα είναι λόφος και το άλλο είναι βουνό. Και βουνό είναι ο θάνατος 35.000 αμάχων, από τους οποίους τα 3/4 παιδιά και γυναίκες. Και όσον αφορά το γενικότερο σχέδιο, ειδικά των υπερεθνικιστών, να πάρουν όλα τα Παλαιστινιακά εδάφη, εντάξει, δεν είμαστε και τυφλοί. Από την άλλη πλευρά, η Ελλάδα, αναγνωρίζω, ότι έχει κάνει ορισμένες επιλογές, πολιτικές επιλογές. Καλαμάτα, δώσαμε με όρους που αν κάποτε αποκαλυφθεί, κάποιοι θα καταλήξουν στη φυλακή για όλη τους τη ζωή. Τέλος πάντων, δώσαμε την εκπαίδευση των Έλληνων χειριστών στους Ισραηλινούς και αποκτήσαμε και 2 οπλικά συστήματα, δεν θέλω να τα αναφέρω, τα οποία είναι κρίσιμα για την άμυνα των νησιών και του Εύρου. Οπότε αυτή η σχέση, επίσης η σχέση που αναπτύξαμε για τα ενεργειακά της Ανατολικής Μεσογείου, αυτά είναι επιλογές που επηρεάζουν την εξωτερική πολιτική της χώρας. Το αντιλαμβάνομαι αυτό. Οι πολίτες οφείλουν να λαμβάνουν υπόψη και αυτό, να λαμβάνουν όμως υπόψη και τα εγκλήματα που γίνονται στα πεδία των μαχών. Και με ψυχραιμία και με δικαιοσύνη να εκφράζονται και να αποφύγουν οποιαδήποτε κίνηση άσκησης βίας εναντίον οποιοδήποτε. Αυτό κάνει κακό στη χώρα μας. Το να λες την άποψή σου τεκμηριωμένα είναι όχι μόνο ζητούμενο και υποχρέωση είναι, το να κατεβάζεις τζαμαρίες και να βρίζεις και να προπυλακίζεις ανθρώπους που πιθανόν και αυτοί να είναι εναντίον αυτών που γίνονται στη Γάζα, είναι κάτι που βλάπτει τα εθνικά μας συμφέροντα και το λέω αυτό με τα λόγου γνώσεως. Πάμε λίγο στην Ιεμένη, είναι ένα θέμα που αφορά και επηρεάζει την Ελλάδα. Πώς? Έχει μειωθεί η κίνηση στο λιμάνι του Πειραιά, δεν είναι μόνο οι Κινέζοι η Κόσκο, είναι η Ελλάδα εκεί και επίσης ένα μέρος των αυξήσεων που έχουμε σε διάφορα είδη οφείλεται και στη δράση της Ανσάρ Αλάχ ή Ανσαρουλάχ ή Χούθη. Χούθη πήρε το όνομα από τον ηγέτη. Ανσάρ Αλάχ είναι το κίνημα, που είναι μαχητές του Θεού. Αυτοί λοιπόν εξετάζουν τώρα την 4η φάση των παρεμβάσεών τους στις θάλασσες και λένε θα επεκτεθούν και στον κόλπο του Άντεν, πέρα από την Ερυθρά θάλασσα, και στην Αραβική θάλασσα και στον Ινδικό ωκεανό, για να σταματήσουν τα πλοία Ισραηλινών συμφερόντων και ως απάντηση στην εισβολή στη Ράφα. Για να δούμε τι άλλο έχουμε για το θέμα, πριν περάσουμε στα αμερικάνικα. Έχουμε και εκεί άλλες ξεφτύλες. Εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού: δεν θα εξαπατήσουμε τους πολίτες, ακόμα και μετά το τέλος της επιχείρησης στη Ράφα, η αντίσταση θα συνεχιστεί. Άρα, τι λέτε ότι πάμε για να τους τελειώνουμε? Δεν θα τους τελειώσετε. Πρώην Γάλλος αξιωματικός
απόστρατος Γκιγιόμ Ανσέλ. Ο πόλεμος με τη Χαμάς είναι σαν να κυνηγάς ένα στρατό από φαντάσματα. Ο Νετανιάχου λέει ψέματα στο λαό του και σε όλο τον κόσμο, αφού είναι αδύνατο να καταστραφεί η Χαμάς. Ο Νετανιάχου προσπαθεί να μας κάνει να πιστέψουμε ότι η έδρα της Χαμάς βρίσκεται τώρα στη Ράφα. Πριν είπε το ίδιο για τη Γάζα και μετά για τη Χαν Γιουνίς. Ναι, λέει ψέματα. Στόχος του είναι να καταστρέψει ολόκληρη τη λωρίδα της Γάζας, ώστε η περιοχή να καταστεί μη κατοικήσιμη. Ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών, ο Φιντάν, πρέπει να σταματήσουμε το Ισραήλ είτε με ειρηνικά είτε με τη βία. Τράβα για να γελάσουμε. Για πήγαινε να δούμε, να γελάσουμε. Ο ΙΕ θα συνεχίσει να παρέχει βοήθεια στους Παλαιστινίους με κάθε τρόπο. Ο Ιταμάρ Μπεν Γβίρ, Υπουργός Εθνικής Ασφάλειας του Ισραήλ, από τότε που πήρε αυτή τη θέση του Υπουργού, οι κατεδαφίσεις Παλαιστινιακών σπιτιών στον Εγκέβ έχουν αυξηθεί. Η αστυνομία κάνει έναν άγριο πόλεμο εναντίον τους. Γκρεμίζουν σπίτια των Παλαιστινίων. Η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία πραγματοποίησε τουλάχιστον 10 αεροπορικές επιδρομές στο νότιο Λίβανο. Ακολούθησε καταιγισμός πυράβλων της Χεσμολάχ με στόχο Ισραηλινές στρατιωτικές θέσεις στους οικισμούς Στούλα, Αζουρίτ, Σούμρα, Αβών, Μεναχίμ, Μοσάβ, Γιορούμ και Μετούλα, και ακούστηκαν και ήχοι εκρήξεων σε όλη τη Γαλιλαία. Ένα κύμα φοιτητικών διαδηλώσεων για την υποστήριξη της Παλαιστίνης σάρωσε πολλές ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Γαλλία, Ισπανία, Γερμανία, Φιλανδία, Ελβετία, Ολλανδία, Βέλγιο και Δανία. Πάμε τώρα στις ΗΠΑ που είπα για τα ξεφτιλίκια. Η Stormy Daniels κλήθηκε ως μάρτυρας κατηγορίας και κατέθεσε. Και τώρα τι να πω, ντρέπομαι πραγματικά να αναφέρω αυτά που είπε. Ανέφερε λεπτομέρειες. Εν τω μεταξύ, ο κατηγορούμενος δεν έχει και τρόπο να αποδείξει ότι είναι ψέματα. Θα μου πείτε, είναι δυνατόν να πιστούν οι ένορκοι? Ξέρω εγώ, θα επηρεαστούν πάντως. Είπε διάφορα ξεφτιλίκια, δεν θέλω να τα αναφέρω. Πάντως έφερε, από ό,τι διαβάζω, φέρνει σε δύσκολη θέση τους δικηγόρους του Τραμπ. Όσον αφορά τον πόλεμο που έχουν κηρύξει ο Παγκόσμιος Νότος με πρωτοπόρους στην Κίνα και τη Ρωσία κατά του δολαρίου, έχουμε στοιχεία. Η αποδολαριοποίηση αυξάνεται μέρα με τη μέρα, είπε ο Σεργέη Λαυρόφ, Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών. Η Κίνα και η Ρωσία έχουν σχεδόν εγκαταλείψει εντελώς τη χρήση του δολαρίου. Πάνω από το 90% των λογαριασμών των δοσοληψιών διακανονίζονται σε δικά τους νομίσματα, το κινέζικο γουάν και το ρωσικό ρούβλι. Είναι ενδιαφέρον να γνωρίζουμε ότι η εμπορική αξία μεταξύ Κίνας και Ρωσίας έφτασε σε ρεκόρ 240 εκατομμυρίων δολαρίων το 2023. Λοιπόν, να περάσουμε τώρα στο πρώτο-τελευταίο θέμα, τα Ρωσία-Ουκρανία. 52 ρωσικές και ξένες εταιρείες στο 14ο πακέτο κυρώσεων κατά της Ρωσίας θα συμπεριλάβουν οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο νέο πακέτο κυρώσεων. Έχουμε πει τώρα ότι οι κυρώσεις, εντάξει, κάποιες επηρεάζουν ορισμένους τομείς της ρωσικής οικονομίας και παραγωγικής διαδικασίας, όμως γενικά οι κυρώσεις περισσότερο έβλαψαν την Ευρώπη και την Αμερική. Κέρδισαν οι οπλάδες και οι ενεργειακές εταιρείες. Ο κόσμος έχασε όμως, γιατί ακούω ότι μου λένε φίλοι από την Αμερική ότι έχουν σοβαρό πρόβλημα και ίσως αυτό να παίξει, εννοώ η μεσαία τάξη, που αυτό ίσως να παίξει ρόλο και στο τελικό αποτέλεσμα στις εκλογές του Νοεμβρίου και επηρεάζει τη στάση των ψηφοφόρων έναντι του Biden. Με τις ανακοινώσεις τους για το δικαίωμα της Ουκρανίας να επιτεθεί στη γέφυρα της Κριμαίας, οι Βρυξέλλες υποκινούν ευθέως την τρομοκρατία και τις επιθέσεις σε ειρηνικές πόλεις, δήλωσε η Ζαχάροβα. Τα γαλλικά στρατεύματα, αν πατήσουν ουκρανικό έδαφος, θα γίνουν στόχος του ρωσικού στρατού, ανέφερε πάλι η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών. Ο Αμερικανός δημοσιογράφος Κλέιτον Μόρις. Το Σαββατοκύριακο μάθαμε ότι το ΝΑΤΟ προσπαθεί ενεργά να ξεκινήσει έναν πυρηνικό πόλεμο.
Δοκιμάζουν τον Πούτιν για να δουν αν μπλοφάρει. Τίθεται το ερώτημα, έχει μπλοφάρει στο παρελθόν? Έχει μπλοφάρει ποτέ? Μοιάζει με άντρα που μπλοφάρει? Η Πολωνία είναι έτοιμη να δώσει το έδαφος της στα πυρηνικά όπλα, έτσι ώστε το ΝΑΤΟ να ενισχύσει την ανατολική πλευρά του. Μπορείτε να τα βάλετε εδώ, αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε, είπαν οι Πολωνοί. Φέρτε πυρηνικά όπλα στην Πολωνία πριν από την έναρξη του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Τώρα η Λιθουανία κάνει δηλώσεις που λέει εμείς θα στείλουμε στρατεύματα για εκπαίδευση στην Ουκρανία. Ποιος? Η Λιθουανία που δεν έχει δικό της στρατό. Έχουμε οι Ευρωπαίοι, οι Γερμανοί τους προστατεύουν, αυτοί θα στείλουν στρατό στην Ουκρανία. Προβοκατόρικες είναι οι δηλώσεις προφανώς, διότι η ένταση εξυπηρετεί τις βαλτικές χώρες, γιατί όντως οι βαλτικές χώρες δεν ξέρω αν θα γίνει εισβολή της Ρωσίας, γιατί κάτι τέτοιο θα σήμαινε πόλεμο με το ΝΑΤΟ, αλλά οι βαλτικές χώρες, ειδικά η Εσθονία και η Λετονία, είναι οι χώρες που μπορούν να νιώσουν την πίεση της Ρωσίας λόγω της μεγάλης ρωσικής κοινότητας, μειονότητας που κατοικεί σε αυτές τις δύο χώρες. Άρα η ένταση προκαλεί και την υποστήριξη του ΝΑΤΟ και τη συμφέρει. Το ΝΑΤΟ δεν θα στείλει στρατεύματα στην Ουκρανία, όπως γράφει η Ιταλική Corriere della Sera. Στην σύνοδο του ΝΑΤΟ στον Ιούλιο στην Ουάσιγκτον θα υπογραφεί μια δήλωση με τη ρήτρα «Όχι άρβιλα στο έδαφος της Ουκρανίας». Στη σύνοδο της κορυφής θα αποφασιστεί επίσης η μεταφορά του συντονισμού της δυτικής βοήθειας προς την Ουκρανία από τη ΣΥΠΑ στα κεντρικά γραφεία του ΝΑΤΟ. Δεν θα είναι πλέον το Ramstein αυτό που βλέπουμε, δεν θα το κάνουν οι Αμερικανοί, θα κάνει το ΝΑΤΟ. Γιατί? Για να φύγει ο έλεγχος από την Αμερική εν ώψη ενδεχόμενης νίκης του Τραμπ. Υπάρχει ένας πρακτικός λόγος για την κίνηση αυτή. Το 99% των υλικών που παρέχονται στο Κίεβο προέρχονται από τους 32 εταίρους της Ατλαντικής Συμμαχίας. Υπάρχει όμως και μια πολιτική εξήγηση. Οι ενέργειες του δυτικού μπλοκ θα είναι πιο ομόφωνες στα μάτια του Πούτιν. Δηλαδή ο Πούτιν δεν θα έχει απέναντι την Αμερική, θα έχει απέναντι 32 χώρες του ΝΑΤΟ. Σημειώνουν ότι σε γενικές γραμμές η στρατηγική που υπαγορεύουν οι ΗΠΑ δεν αλλάζει, αλλά πρόκειται να γίνει αλλαγή ρυθμού με αυτή την αλλαγή. Το ΝΑΤΟ συνεχίζει να ενισχύει την ανατολική πλευρά του. Σε λίγες μόνο εβδομάδες η συμμαχία θα μπορεί να υπολογίζει σε 300.000 στρατιώτες έτοιμους να αναπτυχθούν κατά μήκος που εκτείνεται από τα κράτη της Βαλτικής μέχρι τη Βουλγαρία, αναφέρει η Ιταλική εφημερίδα. Σήμερα παρέλαβε νέα παρτίδα ρωσικών μαχητικών Σουχόι 35S, που είναι μαχητικά 4 συγγενιάς, 4,5 δηλαδή. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας παρέλαβε από τις κατασκευάστερες εταιρείες νέα. Εδώ φαίνεται και η διαφορά μεταξύ της μιας πλευράς και της άλλης. Οι Ρώσοι έχουν τη δική τους παραγωγή, καθετοποιημένο σύστημα λήψης αποφάσεων, υλοποίησης των αποφάσεων. Δεν υπάρχουν 32 να αποφασίζουν, που έστω και για τυπικούς λόγους πρέπει να υπογράψουν και να το... Άρα εδώ έχουμε μια διαφορά. Δηλαδή εκεί που συζητάμε εδώ και ένα χρόνο να πάνε F-16 στην Ουκρανία που ακόμα δεν πήγαν, η Ρωσία το αποφασίζει, τα παράει και τα στέλνει. Η Ρωσία πραγματοποίησε σειρά επιθέσεων στην Ουκρανία. Το αεροδρόμιο που θα πιθανόν να φιλοξενούσε τα F-16 χτυπήθηκε, προσβλήθηκε με πυράβλους. Οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσίας πραγματοποίησαν σειρά επιθέσεων σε εργοστάσια, αποθήκες πυρομαχικών και αεροδρόμια στις περιοχές του Κιέβου, του Λβίβ και στην Πολτάβα. Περισσότερα από 50 πύραυλοι και περισσότερα από 20 επιθετικά ντρόουν εκτοξεύτηκαν σε κρίσιμες εγκαταστάσεις υποδομής στην Ουκρανία απόψε, δήλωσε χθες βράδυ ο Ζελένσκι στο διάγγελμά του. Υπήρξαν επιθέσεις σε υποδομές στο Λβίβ, στη Βινίτσια, το Κίεβο, την Πολτάβα, το Κιρόβογκραντ, τη Ζαπορίζια και το Ιβανοφράγκφιστ. 3 θερμοελεκτρικοί σταθμοί δέχτηκαν επίθεση. Ο σιδηροδρομικός σταθμός στη Χερσόνα και αυτός απενεργοποιήθηκε. Η Ρωσία θα κυνηγήσει το Ζελένσκι, τον Ποροσέγκο και την ηγεσία του Κιέβου, ανεξάρτητα με το τι θα κάνει στη Δύση. Ο Ρώσος καθηγητής Μαράτ Μπασίροφ είπε ότι το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο κάνει τη δουλειά, το έβγαλε, εξέδωσε δηλαδή ένταλμα σύλληψης κατά του Πούτιν και εμείς εκδίδουμε εντάλματα σύλληψης εναντίον αυτών που ανέτρεψαν την νόμιμα εκλεγμένη κυβέρνηση του Γιαννουκόβιτς. Η Ουκρανία προειδοποίησε ότι το Κρεμλίνο
χρησιμοποιεί το TikTok για να είναι μια επιχείρηση δηλαδή που την έχουμε δει, σας είπα τι έγινε στην Τουρκία, για να αναδείξει ότι δεν είναι νόμιμος πλέον ο πρόεδρος Ζελένσκι και υπονομεύει το ηθικό του έθνους. Η Ρωσία αυξάνει τα πλεονεκτήματά της τόσο στον κυβερνοχώρο όσο και στο πεδίο της μάχης, έγραψε το Bloomberg. Οι διοργανωτές διαδηλώσεων στην Τυφλίδα έλαβαν χρήματα από το εξωτερικό σύμφωνα με τις γεωργιανές υπηρεσίες πληροφοριών. Οι διαδηλωτές κατά το νομοσχεδίο για τους ξένους πράκτορες χρησιμοποιούν τις μεθόδους των έγχρωμων επαναστάσεων και θέλουν να καταλάβουν την εξουσία με τη βία, πιστεύουν αξιωματούχοι της Ρωσίας. Τώρα, είπαμε ξανά ότι η Ρωσία δήλωσε σήμερα ότι τυχόν αποστολή στρατευμάτων των ΝΑΤΟ στην Ουκρανία θα ήταν εξαιρετικά επικίνδυνη και ότι η Μόσχα παρακολουθεί εκ του σύνεγγυς μία ουκρανική διαδικτυακή συγκέντρωση υπογραφών που καλεί για μία τέτοια επέμβαση. Προβλέπεται από νόμο πιθανόν, αν συγκεντρωθούν υπογραφές 25.000 πολιτών, τότε υποχρεούται ο πρόεδρος της Ουκρανίας να απαντήσει. Ακόμα και η Ουκρανία είναι πιο δημοκρατική από την Ελλάδα. Υπάρχει και μια τέτοια διαδικασία που δεν είναι κακή. Μέχρι στιγμής, λέει, έχουν συλλεχθεί 1.594 υπογραφές. Εάν συμπληρωθούν 25.000, ζητούν από το Ζελένσκι να ζητήσει, να απαιτήσει από τους νατοικούς να στείλουν στρατεύματα. Και αυτό θεωρούν ότι είναι επικίνδυνο, ξέρουμε τι και πώς. Επίσης, ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου, ο Πεσκόφ, αναφέρθηκε σε αυτό ότι είναι επικίνδυνο και δεν έκανε κανένα σχόλιο για το σχέδιο δολοφονίας του Ζελένσκι και διαφόρων υψηλόβαθμων αξιωματούχων, κυρίως από την κοινότητα των πληροφοριών της Ουκρανίας. Και κάτι είπε πάλι για την Κορέα, για τα πετρέλαια στην Κορέα. Η Λευκορωσία ξεκίνησε ελέγχους για την ετοιμότητα του στρατού της να αναπτύξει τακτικά πυρηνικά όπλα. Μετέδωσαν σήμερα κρατικά μέσα μαζικής ενημέρωσης και αυτή η διαδικασία γίνεται ταυτόχρονα με προετοιμασίες για τα πυρηνικά γυμνάσια που θα διεξάγει η Ρωσία. Κατά τη διάρκεια της επιθεώρησης, η πλήρης κλίμακα δραστηριοτήτων από τον σχεδιασμό, την προετοιμασία και τη χρήση πληγμάτων με τακτικά πυρηνικά όπλα θα ελεγχθεί, επισήμανε ο Βίκτορ Κρένιν, Υπουργός Άμυνας Λευκορωσίας. Οι έλεγχοι περιλαμβάνουν μία ταξιαρχία πυράβλων Ισκαντέρ και μία μοίρα αεροσκαφών Σουχόι 25 που μεταφέρει βόμβες οι οποίες έχουν πυρηνικές κεφαλές. Η Ζαχάροβα. Αν εμφανιστούν γαλλικά στρατεύματα στην Ουκρανία θα γίνουν στόχοι για το ρωσικό στρατό. Είπαμε για την για την έγχρωμη επανάσταση που είναι σε εξέλιξη στη Γεωργία. Να πούμε και την τελευταία είδηση για το ταξίδι. Σήμερα έφτασε στο Βελιγράδι ο Σι Τζίνπινγκ, ο πρόεδρος της Κίνας, ο πρόεδρος της Σερβίας Αλεξάνδερ Βούτσιτς και ο πρόεδρος της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας Σι Τζίνπινγκ υπέγραψαν σήμερα κοινή δήλωση των δύο χωρών για την εμβάθυνση και την ενίσχυση της συνολικής στρατηγικής σχέσης και την οικοδόμηση της κοινότητας Σερβίας και Κίνας με κοινό μέλλον στη νέα εποχή. Τι δήλωσε ο Κινέζος ηγέτης? Με συγκινεί η φιλία του σερβικού λαού. Είμαι χαρούμενος που βρίσκομαι στη φιλική Σερβία. Με τιμά και με συγκινεί η εορταστική υποδοχή. Γίναμε μάρτυρες ότι ο σερβικός λαός θεωρεί τον κινέζικο λαό χαλίβδινο φίλο. Είναι θέμα αμοιβαίας και ειλικρινούς φιλίας, είπε ο Κινέζος πρόεδρος. Η σχέση μεταξύ των δύο χωρών μας είναι σε υψηλό επίπεδο και η Σερβία είναι ο πρώτος στρατηγικός εταίρος της Κίνας στην κεντρική και ανατολική Ευρώπη. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Ενισχύουμε το κανάλι μας. Μου αρέσει. Σχόλιο. Μπαίνουμε παρακάτω. Υπάρχουν και δύο τρόποι ενίσχυσης του καναλιού μας. Μπορείτε να τους δείτε. Μπαίνουμε στο συμμετέχω.gr. Ενισχύουμε το συμμετέχω για να δημιουργήσουμε εμείς οι ίδιοι οι πολίτες ισότιμα την ελπίδα που λείπει από τη χώρα μας. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.